και η μελέτη, περνώντας τα καταστήματά μας και συγκεκριμένα πραγματάκια. Η κυρία εδώ πέρα. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω για ένα σπίτι που δεν έχει ΔΕΗ. Μπορεί να κάνει οικιακό φωτοβολταϊκό. Στις προϋποθέσεις που ανέφερα όταν ξεκίνησε το πρόγραμμα, που είπαμε τους αφορά θέσεις του είπαμε υποχρεωτική σύνθεση κατανάλωσης. Υποχρεωτικά ενεργή σύνδεση κατανάλωσης λοιπόν με το δίκτυο της ΔΕΗ. Για να γίνει βάση του προγράμματος και αυτού του οποίου λέμε. Οι συσσωρευτές, ξαναλέω και πάλι, αφορούν αυτόνομα οικιακά φωτοβολταϊκά με τα οποία δεν ασχολούμαστε εμείς. Αφήστε. Αφήστε, η αποθήκευση βεβαίως. Εμείς ασχολούμαστε, ξαναλέω και το τονίζω, εντάξει, για να μην χάνετε το χρόνο κτλ. Η εταιρεία αυτή Κολοκούνη θα σας προμηθεύει οικιακά φωτοβολταϊκά συστήματα που διασυνδέονται με το δίκτυο της ΔΕΗ. Όχι αυτόνομα τα οποία θα μπορείτε να τα ιδιοχρησιμοποιείτε. Μόνο διασυνδεδεμένα φωτοβολταϊκά συστήματα. Αυτό είναι το αντικείμενο των εργασιών του δικού μας. Ο κύριος πίσω. Παρακαλώ. Θα ήθελα να ρωτήσω τη διάρκεια ζωής ενός φωτοβολταϊκού. Η διάρκεια ζωής μιας εγκατάστασης. Η διάρκεια ζωής των φωτοβολταϊκών είναι περίπου 30 με 35 χρόνια. Και κάτι άλλο. Τώρα η σύμβαση με τη ΔΕΗ είναι 25 χρόνια. Ας πούμε, εφικτική είναι. Μετά τα 25 τι γίνεται? Όχι, η σύμβαση δεν καταλαβαίνω τι είναι. Δεν είναι εφικτική όταν δεν πουλάμε το ρεύμα. Δεν είναι εφικτική, είναι απολύτως έτσι. Μετά τα 25 με αυτή τη τιμή. Ναι, ναι. Μετά τα 25 χρόνια σαφέστατα, απλά τότε δεν μπορώ να ξέρω αν θα υπάρχει ένα αντίστοιχο πρόγραμμα, δεν μπορώ να ξέρω αν θα υπάρχει αυτή η τιμή της κιλοβατόρας. Είναι δεδομένο πάντως ότι τα 25 χρόνια το φωτοβολταϊκό δεν έχει εξαντλήσει την παραγωγική δυναμικότητά του και το ρεύμα το οποίο παράγεται θα μπορείτε να το πουλήσετε. Είτε στη ΔΕΗ, είτε βεβαίως και σε άλλο πάροχο ηλεκτρικής ενέργειας, έτσι. Δεδομένου ότι δεν υπάρχουν πια μονοπόλια. Ελένη. Εδώ μπροστά. Όχι, μια ερώτηση θα ακουστεί. Μας είπατε για το εισόδημα. Δεν μας είπατε, δεν ξέρω πόσο θα είναι περίπου το κόστος συντήρησης. Ή άλλα θέματα ασφάλισης. Σωστά. Το κόστος συντήρησης των φωτοβολταϊκών είναι σχεδόν ανίκατο. Το φωτοβολταϊκό δεν χρειάζεται καμία απολύτως συντήρηση. Η βασική του συντήρηση λοιπόν είναι να πλύνουμε τα φωτοβολταϊκά πάνελς 2 με 3 φορές τον χρόνο. Όσον αφορά σε θέματα ασφάλειας, σε αυτό έχετε δίκιο, αλλά κυρίως αφορά τα φωτοβολταϊκά που εγκαθίστανται στα χωράφια. Τώρα, τα φωτοβολταϊκά τα οποία εγκαθίστανται στις ταράτσες είτε τις στέγες των σπιτιών, εντάξει, θέματα ασφάλειας, δηλαδή κλοπής κτλ. Δεν υπάρχουν. Από εκεί και μετά όμως, σε κάθε περίπτωση υπάρχει πλειάδα ασφαλιστικών προγραμμάτων που οποιοδήποτε θέλει μπορεί να ασφαλίσει το φωτοβολταϊκό σύστημα που θα εγκαταστήσει για οτιδήποτε θέλει. Ναι, με μικρό κόστος. Ονομάζομαι Τσικουνάκης Νίκος, εκδότης της Μοίρας Επικοινωνία. Θα ήθελα να συγχαρώ τα καταστήματα Κολοκούνη για την πρωτοβουλία αυτή και θα ήθελα να μας πείτε 2 λόγια για την ωφέλεια των φωτοβολταϊκών στο περιβάλλον και ειδικότερα για την πράσινη στέγη που αναφέρθηκαν προηγουμένως. Η ωφέλεια των φωτοβολταϊκών είναι δεδομένη. Θα παρακαλούσα να ξαναπέσει η κάρτα, έτσι, αυτή η οποία δείχνει κατά τη διάρκεια που κάναμε αυτή την παρουσίαση. Στο θέμα τώρα της πράσινης στέγης στο οποίο αναφέρεστε, εμείς βεβαίως στην εταιρεία δεν ασχολούμαστε με τις πράσινες στέγες, δηλαδή δεν εγκαθιστούμε φυτά, όλα αυτά τα πράγματα κτλ. Όμως και το θέμα της πράσινης στέγης έχει πάρα πολύ σημαντικά και μεγάλα περιβαλλοντικά ωφέλη και είναι πάρα πολύ καλό κάποιος ο οποίος ενδιαφέρεται να απευθυνθεί στους ειδικούς που ασχολούνται με τις πράσινες στέγες και να το υλοποιήσει. Η εγκατάσταση γίνεται από το κουτσικό. Η εγκατάσταση βεβαίως γίνεται από τα εξαρτημένα συνεργεία τα οποία έχει κουτσικό. Τα οποία είναι δικά της συνεργεία, αποκλειστικά. Άρθια Είναι στην ενδεικτική τιμή. Ακριβώς. Ακριβώς. Το μόνο πράγμα, μια και ρωτάει η κυρία, το οποίο δεν περιλαμβάνεται στη τιμή που θα σας δίνουν τα καταστήματα Κολοκούνη, γιατί αυτοί όπως πολύ ακριβώς, όπως πολύ σωστά το είπατε, είναι ενδεικτική τιμή, δηλαδή την έχετε στο μυαλό σας πολύ γενικά. Από εκεί και μετά, ειδικά ο κάθε ένας από εσάς, όταν θα απευθυνθεί στα καταστήματα Κολοκούνη, θα παίρνει την τιμή που είναι για την δική του περίπτωση. Αυτό που δεν συμπεριλαμβάνεται λοιπόν
είναι μόνο το κόστος σύνδεσης με τη ΔΕΗ. Που είναι περίπου 300 με 500 ευρώ. Στα διαμερίσματα, ξαναλέω και πάλι, όσα διαμερίσματα και να έχει μια πολυκατοικία, μπορεί να εγκαταστήσει ένα μόνο φωτοβολταϊκό σύστημα. Και θα πάει στο κοινόχρηστο εφόσον συμφωνήσουν όλοι οι ιδιοκτήτες να πάει στο κοινόχρηστο και το έσοδο θα επιμεριστεί ανάλογα με τα χιλιοστά ιδιοκτησία του κάθε ιδιοκτήτη, είτε θα πάει στο ρολόι ενός ιδιοκτήτη οριζόντιας ιδιοκτησίας, εφόσον συμφωνήσουν οι υπόλοιποι να του παραχωρήσουν τη χρήση αυτής της κοινόχρηστης ταράξης. Και τότε θα συνδεθεί με το ρολόι αυτού του ανθρώπου. Ο κ. Ζωριάκης, λίγο συγγνώμη να με ρωτήσει. Έχω την άποψη ότι ήταν πολύ ενημερωτικά, κατατοπιστικά και λεπτομερή όσο εκπρόσωπος της Φουτζίτου Ελλάς ανέφερε. Της Φουτζίτου Ελλάς. Και πιστεύω επίσης ότι είναι πολύ θετικό ότι μια εταιρεία της πόλης μας, της Ηλιούπολης, η αδερφή Κολομπούνη, πήρε αυτή την πρωτοβουλία. Εκτιμώ όμως ότι για να πιστεί ο κόσμος, παρόλο που ακούγεται συχνά για τις κλιματολογικές συνθήκες, για την στροφή που πρέπει να κάνουμε σε άλλες πηγές ενέργειας, ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, νομίζω ο κόσμος ακόμα είναι πολύ επιφυλακτικός. Και γι' αυτό ακριβώς το λόγο είναι πολύ θετικό η πρωτοβουλία που πήρε η εταιρεία του Κολομπούνη. Εκτιμώ όμως ότι τα κόστη της επένδυσης είναι και αυτά υψηλά ακόμα, έτσι ώστε με ευκολία ο κάθε νοικοκύρης, ο κάθε κάτοικος, το κάθε άτομο να πάρει αυτή την πρωτοβουλία. Θα ήθελα να το καταθέσω αυτό. Αισθάνομαι ότι τα κόστη, νομίζω, τα κόστη είναι. Και επίσης θα ήθελα να τονίσω ότι μιλώντας πλέον σαν δημοτικός σύμβουλος αυτής της πόλης, αν και το αντικείμενό σας και το θέμα σας ήταν τα οικιακά, πιστεύω ότι και ο Δήμος πρέπει να πάρει πρωτοβουλίες έτσι ώστε να ενισχύσει την προσπάθεια διάδοσης των συστημάτων αυτών. Και εδώ λοιπόν είναι το ζητούμενο, και γι' αυτό κυρίως πήρα τον λόγο να μιλήσω, πώς ο Δήμος θα μπορούσε να διαφημίσει. Και η Ηλιούπολη έχει το πλεονέκτημα ότι έχει πολλά πάρκα, τα οποία φωτίζονται. Ίσως δεν είναι το αντικείμενό σας, αλλά το καταθέτω για προβληματισμό και με την παρουσία του Δημάρχου θα μπορούσαμε να πάρουμε πρωτοβουλία έτσι ώστε ένα τουλάχιστον πάρκο, πεδίο δόξης λαμπρών λοιπόν και για την εταιρεία Κολομπούνη, προσφορά στον Δήμο να εγκατασταθεί ένα φωτοβολταϊκό πάρκο, ένα φωτοβολταϊκό σύστημα στην πόλη μας, να διαφημιστεί και να δει ο κόσμος τα ωφέλη αυτού του συστήματος. Γνωρίζω ότι σε γειτονικό Δήμο λειτουργεί αυτό το πάρκο. Ευχαριστώ πολύ. Βέβαια, ευχαριστώ πάρα πολύ για το σχόλιο. Απλά να πούμε εδώ πέρα είμαστε σαν εταιρεία αυτή Κολομπούνη, δεν μπορούμε να πούμε για το Δήμο κάποια πράγματα. Σίγουρα όμως μπορούμε να πούμε. Δεν έχει διακοσμό σε κανένα Δήμο. Το παλικάρι λίγο εκεί περιμένει όλα. Θέλω να απαντήσω. Το παλικάρι. Θέλω να απαντήσω. Βεβαίως, παρόλο τον κύριο Δημάρχου, έτσι εγώ δεν μπορώ να μιλήσω για πάρκα του Δήμου και τα λοιπά. Με υπερβαίνει το θέμα. Εγώ όμως θέλω να σταθώ στα θέματα τα οποία αφορούν εδώ στην εταιρεία αυτή τη δική μας και βεβαίως την εταιρεία των αδερφών Κολομπούνη. Είπατε λοιπόν ότι τα φωτοβολταϊκά είναι πάρα πολύ ακριβά. Κάνετε πάρα πολύ μεγάλο λάθος. Εάν λοιπόν συγκρίνουμε τις τιμές των φωτοβολταϊκών πέρσι τέτοια εποχή, σας λέω λοιπόν απλά ότι πουλούσαμε τα 20 kW ως πλήρες πάρκο με περιφράξεις, συναγεμούς κτλ. Στην περιοχή των 120.000 ευρώ με σταθερές βάσεις. Τα πουλάμε τώρα στην περιοχή των 70.000 ευρώ επίσης με σταθερές βάσεις. Έτσι. Αυτό λοιπόν το οποίο είπατε είναι ανακριβές. Απολύτως ανακριβές. Ένα δεύτερο. Στο θέμα λοιπόν της επένδυσης, εάν τη δούμε ως επένδυση καθεαυτή. Δεν θέλω να σας κουράσω. Είναι πολύ εύκολο για μένα να σας κάνω μια ανάλυση αυτή τη στιγμή του πόσα χρήματα θα κερδίζατε από την επένδυση σε ένα οικιακό φωτοβολταϊκό σύστημα και να σας το δείξω και ποσοστιαία. Όμως δεν θέλω να σας κουράσω με αυτό. Αυτό θα το κάνουμε όταν θα επισκεφτείτε τα καταστήματα των αδερφών Κολομπούνη, όπου εξατομικευμένα πια για την περίπτωση του καθενός θα του λέμε τι αποδόσεις θα έχει, πώς θα αποδίδει αυτή η επένδυση, έτσι, και σε χρήματα, σε απόλυτους αριθμούς, αλλά και ποσοστιαία. Αυτό το οποίο θέλω να πω εγώ είναι το εξής. Αν πάρουμε λοιπόν ένα σύστημα, οποιοδήποτε σύστημα, το οποίο ενδεχομένως να χρειαστεί να δαπανίσουμε 5.000 ευρώ για να το εγκαταστήσουμε. Λέω λοιπόν, γιατί μιλάω για την επένδυση καθεαυτή, το τονίζω. Αυτές τις 5.000 ευρώ θα ήθελα κάποιος εδώ από το ακροατήριο, γιατί ίσως δεν το γνωρίζω,
Εάν τις έχει λοιπόν στη τσέπη του, τι μπορεί να τις κάνει η δουλειά?